Πέρα και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο στο Stumble Guys. Τώρα θα παίξω με αυτόν τον παίκτη και για να δούμε, θα πάρουμε κορώνα. Έπαιξε χθες, παιδιά, και πήγα στις 2 κορώνες. Τώρα πάμε να παίξουμε. Μας πήγα στις 20. Ήμουνα στις 18 και πήγα 20 κορώνες. Τέλος πάντων, για να δούμε τι θα κάνουμε. Θα χάσουμε ή θα κερδίσουμε. Αυτό θα το επιλέξετε εσείς. Δεν μου λέτε, θέλετε να συνεχίσετε τέτοιο βίντεο ή να κάνω διάφορα shorts. Όχι, αυτή να δεν είμαι, παιδιά, πολύ καλός. Τι θα κάνω τώρα? Έλα. Αϊ, σκοτώθηκα. Τέλος πάντων, πάμε πίσω, πίσω. Έλα, πήδα. Όχι. Θα πεθάνω. Βοήθεια, παιδιά. Πάμε πίσω. Γιατί είμαι έτσι? Πάμε. Όχι. Oh no. Κερδίσαμε. Παιδιά, πρώτη φορά που την κερδίζω αυτή την πίστα. Τέλος πάντων, για να δούμε. Συνεχίζουμε. Ωραία, φίλε. Έφυγαν 20 άτομα. Τέλος πάντων, για να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά, τι πίστα. Και καλό και κακό. Τέλος πάντων, σε αυτήν είμαι πάρα πολύ καλός, οπότε δεν ανησυχώ. Τέλος πάντων, πάμε. Τι κάνω. Με έχει μπαγκάρει το κινητό. Πρώτα που πρέπει να κάνω τώρα όμως. Τυχερή. Τώρα. Βγαίνουν πολλά κακά πράγματα. Πολλά. Πάμε, εδώ. Όχι. Oh no. Γιατί δεν το πηδάω? Δεν ξέρω γιατί δεν το πηδάω. Oh no, πίσω. Όχι. Παιδιά, μπάγκαρα. Πώς πεθάναμε έτσι, ρε παιδιά? Πώς? Πάμε λίγο. Χάσαμε. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Τώρα πάμε. Περίεργα πράγματα κάνω. Για να δούμε, έχουμε κάτι εδώ. 30 gems. Για να δούμε, μπορούμε να πάρουμε ένα. Μπορούμε, παιδιά μου. Please, να πάρουμε για ένα παίκτη που θέλω. Να πάρουμε αυτό, γι' αυτό. Σούπερμαν. Πάμε. Όχι, αυτό είναι βι. Όχι αυτό, παιδιά, στεναχωρέθηκα. Άλλον ήθελα. Άσα μαγκά. Παιδιά. Λοιπόν. Τέλος πάντων. Παιδιά, έκανα χαζομάρι. Δεν πήρατε gems. Όχι τόσο δακία. Σωστό. Σωστή επιλογή έκανα. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Είναι με λέιζερ τώρα, δεν θυμάμαι καλά. Δεν είδα καν. Όχι, είναι χωρίς λέιζερ. Ευτυχώς. Είναι με λέιζερ, χωρίς λέιζερ. Δεν θυμάμαι τώρα. Είναι με λέιζερ είναι. Μπερδεύτηκα. Παιδιά, μπερδεύω τις πίστες. Oh my god. Πολλά λέιζερ πέφτουν. Πολλά. Θα χάσουμε. Δεύτερο. Leave. Πήγα. Με τη μία χάνουμε εμείς. Είμαστε νουμπάκια. Τέλος πάντων, παιδιά. Πάμε κι άλλο μάτς. Play. Τέλος πάντων. Παιδιά, πάμε να παίξουμε κι άλλο μάτς. Παιδιά. Να ξέρετε, μετά θα δοκιμάσουμε σήμερα να πάρουμε κορώνα. Άμα δεν πάρουμε κορώνα, δεν το κλείνω το βίντεο. Θα βγει 2 ώρων, 1 ώρων. Αλλά ναι, θα περιμένετε κι όμως. Γιατί εγώ πρέπει να πάω και μετά και μεσημεριανά. Οπότε έχουμε ακόμα. Τέλος πάντων, παιδιά μου. Πάμε. Ποια θα μας τύχει? Βασικά ξέρω ποια θα μας τύχει. Αφού παιδιά
Τώρα θυμήθηκα, βάλουμε και εκεί που να έχει αυτή την πίστα και την άλλη την πίστα με τα λέιζερ. Και είναι εκεί που είναι με τις χελώνες. Μετά όμως θα παίξουμε ένα κανονικό μάτς, γιατί δεν τα μπορούμε άλλο τα λέιζερ, δεν τα μπορώ. Αλλά όμως παιδιά, μερικές φορές βλέπετε τα shorts, τα κάνει ο Ραφαήλ, όχι εγώ. Οπότε το απαγόρεψα να τα ξανακάνει. Γιατί θα με ανέβει το αίμα στο κεφάλι εμένα. Τέλος πάντων, πάμε, συνεχίζουμε. Τέλος πάμε. Λοιπόν, φύγαμε ρε κανονικό για να δούμε. Πια. Πάει καλό χεφνά. Ναι, αυτή να. Παιδιά, στην είναι πάρα πολύ καλό. Φύγαμε. Παρέζει να πετάω. Είπαμε να πετάξουμε, αλλά όχι και έτσι. Εμείς πήγαμε στο διάστημα, παιδιά μου. Πετάμε, δεν πετάμε. Μπαγκανε. Τέλος πάντων, προχωράμε. Ανεβαίνουμε πάνω σε αυτά τα πικλουπλίκια. Και εγώ πάντα αυτό κάνω. Ουτουκ. Όχι. Πλακιά. Πάρε, δεν με ασπήρε. Τέλος πάντων, παιδιά, στεκάσουμε. Μπήκαμε. Πώς βγαίνουμε? Βγαίνουμε τελικά. Πώς μπήκαμε δεν ξέρουμε. Πουφ. Το γλιτώσαμε. Τώρα θα κερδίσουμε, παιδιά μου. Τσουάλια. Πετάραμε. Το γλιτώσαμε. Μας πλάκωσαν. Τώρα. Μπαίνουμε. Γρήγορα. Σας παιδιά, κερδίσαμε τον πρώτο γύρο. Ένας ακόμη. Μπράβο. Όλοι οι άλλοι ήταν μπακιά. Τέλος πάντων, παιδιά. Για να δούμε. Τώρα ποια θα γίνει, ποια πίστα. Αρχώναμε. Θέλουμε να πάρουμε κορώνα. Τι θα πάρουμε? Ναι. Όχι αυτή, να. Θα χάσουμε. Παιδιά, θα χάσουμε. Δεν το περίμενα. Δεν θα ξαναπαίξω, αλλά δεν το περίμενα. Μπαγκάραμε. Γιατί. Ηλίθιος τάρας. Πλακώθηκα. Τώρα τα τραμπολινάκια. Λαλά. Αυτό είναι πάρα πολύ καλός. Άμα ανοίξει. Πώς πήγαμε εκεί πάνω. Είμαστε Σούπερμαν είμαστε. Όχι εκεί. Δεν θέλουμε να πούμε εκεί μέσα. Όχι εκεί. Τι γλιτώσαμε. Τώρα είμαι καλός παιδιά, είμαι καλός. Σε άλλα βίντεο μου δεν ήμουν καλός. Καλά, είναι το πρώτο μου βίντεο στα Guys, είναι αλήθεια, αλλά δεν πειράζει. Θέλετε να συνεχίσουμε? Για γράψτε κάτω, Τέλος πάντων, εγώ άμα θέλετε να ρωτάτε, σήμερα θα φάω μακάρονια αλλά κρέμ. Πλακώθηκαμε. Άλλα 3 άτομα. Τι είχα? No. Έλα καλό μου. Έλα. Ναι. Χάσαμε. Έχεις το καλό. Έχεις το καλό. Πάμε κι άλλο μπάτσα. Πάμε. Πήγα. Οκ. Τότε πάμε άμα είναι σε αυτά. Τώρα 10 gems και εδώ. Μένουμε στα 20 gems. Τώρα για να δούμε κάτι. 31. Συγγνώμη λίγο. Θέλω να δώσω λίγο εδώ. Κάνει μια. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. No. Θα το κρατήσω. Τι κάνω? Τι πίστα, μην είναι αυτή που έψωσε. Ο Ραφαήλ δεν το έχει. Εγώ δεν το έχω. Δηλαδή μπερδεύτηκα με τα νόματα. Ο αδερφός μου δεν το έχει εδώ, αλλά εγώ το έχω.
Μόνο να πεθάνω. Εγώ πηδάω πάνω από αυτά. Εγώ πηδάω πάνω από τις κελώνες. Γιατί δεν πήδηξα, δεν ξέρω. Πώς γίνανε κίτρινες. Με τη μία αυτές γίνανε κίτρινες. Ω, δε Κυρική, πρέπει να το πω. Τη σάλτσα πρέπει να την πηδάμε. Στο καλό, τι έπαθα. Πότε πρόλαβε και έγινε κόκκι αυτό το πράγμα. Και το άλλο κίτρινο. Ας δεν πάω στη γωνία. Ναι! Έτσι λέ. Παγκέμα στάριες. Yep. Τέλος πάντων, παιδιά, για να συνεχίσουμε. Παιδιά, σε αυτήν πήγα 20 κορώνες. Ναι. Χθες που έπαιξα σε αυτήν πήρα κορώνα. 19, 20 κορώνα. Πήρα 2 κορώνες νομίζω σε αυτήν πίστα. Όχι. Πήρα μία σε αυτήν και μία σε άλλη. Όχι! Πάγκαρ του κινητού. Καλά, σε αυτήν είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν ξέρω γιατί το περνάω. Απλά πατάς, όταν είναι όλα κάτω και εγώ κάνω τώρα μπιπ. Τέλος πάντων, παιδιά. Θα πλακωθούμε. Πλακωθήκαμε από ένα τούβλο. Όχι τούβλο, εντάξει, όχι τούβλο. Πάμε, το περάσαμε. Τώρα στα ραφάκια. Όχι, κακά ραφάκια. Τώρα πάμε εδώ. Εδώ, φύγαμε. Πήδαμε, ναι. Ω, άλλος τι κάνει, μπρο. What? Ο άλλος πετάει, άλλος είναι Σούπερμαν. Ο Σούπερμαν έχασε. Ο άλλος πέταξε. Τέλος πάντων. Πάμε τελικό. Ποια θα είναι. Ναι. Όχι! Ο Αθανάσης είναι εδώ, καλός άλλος μου αδερφός. Το ξέρετε, είναι και στο ΧΑΚ 11. Κάντε και μια γραφή. Άιντε το λυπήθηκα το ΧΑΚ 11. Κάντε τους μια γραφή. Τους λυπημένους. Τους άνθρωπους. Κάνα βλακία μπρο. Μπρο, γιατί περιμένω και τα δύο. Όχι! Την γλίτωσα. Την γλίτωσα. Oh my god. Γιατί κάνετε αυτή την πλακία. Όχι. Θα πεθάνω. Όχι εγώ. Τώρα εδώ. Τώρα φεύγουμε από εδώ. No. Ένας να φύγει ζητάω. Τι ζητάω, πολλά. Ένας να φύγει ζητάω. Κορώνα. Θα τη βάλω και στο κεφάλι μου, δεν μπορώ. Παιδιά, τώρα θα κλείσουμε το βίντεο επειδή κάναμε 12 λεπτά βίντεο. Oh my god. Παιδιά, παίρνουμε κορώνα. Yes, 21 κορώνες. Τώρα θα κλείσουμε το βίντεο. Κάντε like, subscribe, κουνάκι, καμπαράκι, μην χάσετε ούτε μεριακή και τα λέμε.